αναγνώριση της προσφοράς των ανθρώπων εκείνων που άφησαν βαθύ το αποτύπωμά τους στην ιστορική διαδρομή της ελληνικής αστυνομίας και ενέδραψαν τις διαχρονικές παρακαταθήκες, τις οποίες σήμερα εμείς και αύριο οι νεότεροι συνάδελφοι που με τη σειρά τους θα μας διαδεχθούν, οφείλουμε να σεβόμαστε και να τηρούμε, απλώς επιβεβαιώνει την ουσιαστική αποδοχή και την επιβράβευση του έργου σας από την κοινωνία και τους πολίτες. Αν σε αυτή την κρίσιμη χρονική περίοδο της νεότερης ιστορίας της πατρίδας μας, η ελληνική αστυνομία διατηρεί τη συνοχή, τις αρχές, τη δυναμική και την αποτελεσματικότητά της, δεν το οφείλει μόνο στην προσπάθεια, το ζήλο, την αυταπάρνηση και την υπευθυνότητα του εν ενεργεία προσωπικού της. Αν η ελληνική αστυνομία σήμερα μπορεί και εγγυάται την εξασφάλιση της εσωτερικής ασφάλειας της χώρας, την προστασία των πολιτών και των θεμελιωδών ατομικών και κοινωνικών τους δικαιωμάτων, την ομαλότητα και την κοινωνική συνοχή, δεν το έχει καταφέρει μόνο με το μόχθο και το έργο το δικό μας, των εν ενεργεία μελών της. Ο αστυνομικός οργανισμός στηρίζεται στην ιστορία του, στις σταθερές βάσεις που δημιούργησαν σταδιακά οι παλαιότεροι συνάδελφοί μας, στις αρχές και το έργο που άφησαν, στο έργο που εξακολουθούν να προσφέρουν. Γιατί σε αυτόν τον οργανισμό, σε αυτό το σώμα, ο απόστρατος συνάδελφος δεν αποκόπτεται, δεν απομακρύνεται, δεν χάνει την επαφή με τους συνεργεία συναδέλφους του. Η πλούσια εμπειρία, η γνώση, η επαγγελματική αντίληψη, οι συμβουλές, οι προτάσεις, οι παρενέσεις του αποτελούν σημαντικά και πάντοτε πολύτιμα εφόδια, πρόσφορα να αξιοποιηθούν και να μετατραπούν σε έργο και σε προσφορά προς τη χώρα και την κοινωνία. Οφείλουμε λοιπόν την ημέρα αυτή, την ημέρα προς τιμή των αποστράτων, παράλληλα με την αναγνώριση του έργου και της προσφοράς των αποστρατεία συναδέλφων και την ευγνωμοσύνη μας προς αυτούς, να επαναδιατυπώσουμε τον όρκο και την υπόσχεσή μας πως θα συνεχίσουμε το έργο τους, πως θα προσπαθήσουμε να ανταποκριθούμε σε ακόμα μεγαλύτερο βαθμό στις υποχρεώσεις μας, πως θα φανούμε αντάξει των προσδοκιών σας, αντάξει των προσδοκιών της κοινωνίας. Μιας κοινωνίας που προσβλέπει στην ελληνική αστυνομία ως τη θεμελιώδη εκείνη σταθερά που θα της εξασφαλίσει τις απαραίτητες προϋποθέσεις σταθερότητας και ασφάλειας, ώστε να ξεπεράσει τις συνέπειες της οικονομικής κρίσης, να ανασυντάξει τις δυνάμεις της και να επανέλθει σε ρυθμούς ανάπτυξης και προόδου. Γιατί η ίδια η ελληνική αστυνομία έχει αποδείξει πως μπορεί να εξασφαλίσει όλα όσα η χώρα και η κοινωνία προσδοκούν και απαιτούν από αυτήν. Γιατί οι άνθρωποι που υπηρέτησαν στην ελληνική αστυνομία, οι απόστρατοι συνάδελφοί μας, φρόντισαν με το έργο, την προσπάθεια και τη θυσία τους ενίοτε να δημιουργήσουν τις σταθερές εκείνες βάσεις, τις βασικές εκείνες προϋποθέσεις που επιτρέπουν στον αστυνομικό οργανισμό να συνεχίσει να εκπληρώνει με επάρκεια και αποτελεσματικότητα την αποστολή του. Θέλω ως αρχικός της ελληνικής αστυνομίας, εκπροσωπώντας το σύνολο της ηγεσίας του εν ενεργεία προσωπικού, να σας διαβεβαιώσω πως παραμένετε πάντοτε ζωντανό και πολύτιμο τμήμα του αστυνομικού σώματος. Πως διατηρείτε πάντα τη θέση σας στην ευρύτερη αστυνομική οικογένεια. Πως είμαστε ευγνώμονες για το έργο και την προσφορά σας. Πως παραμένουμε πάντοτε ευαίσθητοι δέκτες των παρενέσεων, των σκέψεων, των προτάσεών σας. Πως η εν ενεργεία και η αποστρατεία συνάδελφοι της ελληνικής αστυνομίας, όπως και κατά την προηγούμενη αντίστοιχη εκδήλωση είχα διαβεβαιώσει, αποτελούν και αντιμετωπίζονται ως μέλη ενός συμπαγού συνόλου. Ενός συνόλου με διακριτούς βεβαίως ρόλους, αλλά κοινή κατεύθυνση, κοινό σκοπό. Μια αστυνομία ενωμένη, δυνατή, αποτελεσματική, δημοκρατική και κυρίως ανθρώπινη, ικανή να ανταποκριθεί στις σύγχρονες ανάγκες και απαιτήσεις της κοινωνίας. Βάσει αυτής της συλλογικής, οι σχεδιασμοί του σώματος και οι δράσεις που υλοποιούνται στο υποστηρικτικό διοικητικό περιβάλλον περιλαμβάνουν, όπου αυτό είναι εφικτό, και τους απόστατους συναδέλφους. Η ίδρυση Διεύθυνσης Ιστορίας για την ανάδειξη του έργου και της ιστορίας του σώματος έχει ήδη νομοθετηθεί. Αποτελούσε άλλωστε ύψιστη ηθική υποχρέωση έναντι των θυσιών και της προσφοράς του σώματος για τον ομιλούντα. Οι εγκαταστάσεις του Ιδρύματος Παιδικές Εξοχές αποτελούν πλέον σημείο αναφοράς για το σύνολο του εν ενεργεία και εν αποστρατεία προσωπικού. Εκείνο που θέλω και σας παρακαλώ πάρα πολύ είναι οι συνάδελφοί μου, οι συνταξιούχοι,
να έχουν αγάπη και εμπιστοσύνη στους εν ενεργεία. Όλοι είμαστε άνθρωποι και κάνουμε σφάλματα. Να μην τα παίρνουμε στα σοβαρά μεταξύ των συναδέλφων. Εμείς οι παλιοί έχουμε άλλες ιδιοτροπίες και οι νέοι έχουν άλλες. Αυτά πρέπει να ενωθούν για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Γιατί χωρίς τη συνεργασία όλων μας δεν είναι δυνατόν να γίνονται έργα που να ωφελούν όλους τους πολίτες. Δεν ήμουν σίγουρος και σας ευχαριστώ που με δεχτήκατε να πω έστω δύο λέξεις. Αγάπη, αγάπη και ήμουν. Ευχαριστώ.